τη συνέντευξη. Interview. Δίνω βιογραφικό, καθίστε, το ένα το άλλο. Ναι, παίρνει αυτό το βιογραφικό. Α, βλέπω κύριε Δημόπουλο ότι ξέρετε γερμανικά. Εγώ γερμανικά τώρα. Γερμανικά, 12 χρονών που είχα πάει στο φαλιράκι, κουβάλαγα κάτι βαλίτσες για Γερμανούς τουρίστες, ένα γεια, ένα νάιν και ένα ντάνκε. Ξέρετε, για τα tips. Αλλά το είχα γράψει στο βιογραφικό. Να το πάρω πίσω δεν μπορούσα. Πρέπει να το υποστηρίξω. Ναι, ξέρω. Πάρα πολύ ωραία μου λέει, γιατί η επιχείρησή μας είναι γερμανικών συμφερόντων και το κρίνω σκόπιμο, das wir das ganze Interview auf Deutsch durchführen. Ja! Wissen Sie, das finde ich sehr schön. Es gibt so viele Leute, die auf ihrem Curriculum vitae solche Dinge schreiben, die einfach nicht stimmen. Sie lügen einfach. Nein! Doch. Es freut mich sehr, dass wir uns so gut kommunizieren können. Βοήθεια. Danke! Κύριε Δημόπουλε, τα γερμανικά σας είναι άπτεστα. Ποιος είμαι εγώ να του πω ότι δεν είναι. Πάρτε να περάσει και φύγαμε. Πάμε παρακάτω, μου λέει. Θέλω να δω την επαγγελματική σας εμπειρία. Είχα κάνει ένα βιογραφικό, Μανούλα. Το παίρνει. Υπεύθυνος ροής σύντησης. Delivery. Έτσι. Εντεταλμένος εις πράκτορας τοκοχρεολυσίων. Δοσατζής. Αυτό άμα βρεις Λίλα και υποκλίνομαι. Πρόσεξε. Υπεύθυνος κρατήσεων σε ξενοδοχειακή μονάδα σωματικής αναζωογόνησης. Όχι νταβατζής. Λίγο πιο απ' έξω πες το. Έτσι. Ρεσεψιονίστ σε γαστρώνα. Από εκεί με θυμάσαι, βρε. Με τη δική σου ταυτότητα ερχότανε συνέχεια. Έτσι στο λέω να το ξέρεις. Τι γίνεται εκεί πέρα, μου λέει πάρα πολύ ωραία κύριε Δημόπουλε. Τώρα θα σας δώσω και ένα κλειστό ερωτηματολόγιο το οποίο το δίνουμε σε όλους τους υποψηφίους. Να δώστε το μου. Πώς σας λένε, Δημήτρη. Το επώνυμό σας, Δημόπουλο. Το τηλέφωνό σας, αυτό. Το email σας, αυτό. Άκατα, μάκατα. Σούκουτου, μπε. Άκατα, μάκατα, σούκουτου, μπε. Κύριε Δημόπουλε, σκοπεύετε να μείνετε έγκυος? Όχι, του λέω. Αυτός κλείνει τα βιβλία, με κοιτάζει με ένα ύφος. Πώς μπορείτε να απαντάτε με τόση σιγουριά για ένα ζήτημα ζωής? Λέω, συνειδητοποιείτε τι με ρωτήσατε. Ναι, σκοπεύετε να μείνετε έγκυος? Παίρνω ένα περίληπο ύφος και του λέω, δεν μπορώ να κάνω παιδιά. Αυτό τσαντίζεται ακόμα περισσότερο. Μου λέει, ακριβώς αυτό κύριε Δημόπουλε. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα υγείας που σας αποτρέπει? Λέω, δεν καταλάβατε, δεν μπορώ, δεν δύναμαι. Υπάρχει κύριε Δημόπουλε κάποιο πρόβλημα με τη μήτρα σας? Λέω, δεν έχω μήτρα. Μου λέει ακριβώς αυτό. Γιατί προχωρήσατε σε αφαίρεση μήτρας? Λέω, δεν έχω μήτρα. Δεν είχα μήτρα. Δεν θα αποκτήσω ποτέ μήτρα. Είμαι άντρας! Αυτό σηκώνεται, σπάει μέση και μου λέει αυτό το τελευταίο μπορείτε να το αποδείξετε? Τώρα, αυτός τώρα ήθελε να με... Αχ, κουνελάκι. Ήθελε να τον... Δεν περνάς, κύρα Μαρία, δεν περνάς. Ναι, ένα τέτοιο πράγμα ήτανε. Οπότε και εγώ τσαντίζομαι, σηκώνομαι και του λέω αν κατάλαβα αυτό που υπονοείτε, θέλω να γνωρίζετε ότι θα προχωρήσω σε μήνυση για συκοφαντική δυσφήμιση, έτσι, σεξουαλική παρενόχληση σε χώρο εργασίας και ρατσιστική αντιμετώπιση πάλιο καραπουστάρα του κερατά. Κάπου μεταξύ το καραπουστάρα και το κερατά υποψιάστηκα ότι μπορεί να μην πάρω και τη δουλειά. Γιατί αυτό τσαντίστηκε ακόμα περισσότερο, ανέβηκε πάνω στο γραφείο και μου λέει κύριε Δημόπουλε, αυτό το ύφος, το τόσο αλαζονικό και το τόσο υπεροπτικό είναι ακριβώς αυτό που θέλουμε για τη θέση. Προσλαμβάνεστε. Έχετε μπροστά σας τον Main Entrance Information Distributor. Θηρορός. Έτσι, να μην ξεχνιόμαστε.